Θα πάω να το δείξω το πρώτο λεπτό. Πολλοί από εμάς ξέρουν τι σημαίνει ο Τζόρτζ και τι παιδί ήταν. Ο Τζόρτζ πάντα ήταν το παράδειγμα για αυτή την ομάδα, γιατί πολλές φορές έγινε και την ψυχή του, έβαζε πιο πάνω την ομάδα από όλους και θυσιάζει ακόμα και τη σωματική του ακεραιότητα. Και σήμερα μέσα στο παιχνίδι θα είναι το παράδειγμά μας. Ο καθένας από εμάς θα θυσιάσει τον εαυτό του για να τον τιμήσουμε όπως του αξίζει. Να είμαστε όλοι έτοιμοι. Πάμε! 1, 2, 3. Ο Παυλίδης περνάει γκολ! Ο Παυλίδης 0-1! Φοβερή προσπάθεια, τώρα μπήκε στο 49 το γκολ! 0-1 η Ελλάδα στο Wembley με Παυλίδη! Και τον ευνοεί